Τους σπουδαστές της Σχολής Δημοσιογραφίας του ΙΕΞΙΝΗ υποδέχτηκε ο νομάρχης Θεσσαλονίκης κ. Παναγιώτης Ψωμιάδης. Στο χώρο της νομαρχίας οργανώθηκε κανονική συνέντευξη τύπου, όπου οι νεαροί δημοσιογράφοι είχαν την ευκαιρία να απευθύνουν τις ερωτήσεις τους στον νομάρχη. Ο κ. Ψωμιάδης μίλησε για τα προβλήματα που αντιμετωπίζει η νομαρχία Θεσσαλονίκης και για το τι διεκδικεί. Το 2006, με κυβέρνηση Καραμαλή, εγώ έκλεισα για πρώτη φορά την νομαρχία, διεκδικώντας χρήματα και τα πήρα. Πήγα στον Καραμαλή και του λέω: ξέχασέ με, φεύγω. Πήρα 20 εκατομμύρια ευρώ. Με εκείνα μπόρεσα και συντηρήθηκα μέχρι πριν λίγους μήνες. Η κατασκευή του μετρό και ο χρόνος ολοκλήρωσης του έργου αποτελεί μείζον ζήτημα για τους Θεσσαλονικείς και ο νομάρχης εξέφρασε τη δική του άποψη για το θέμα. Ο Δήμαρχος λέει το 2013, εγώ λέω το 2018. Το λέω αυτό γιατί έχω μιλήσει εγώ με τους υπευθύνους. Εμένα, ξέρετε, σας αρέσει, δεν σας αρέσει, εγώ θα λέω αυτό που πιστεύω και αυτό που εισπράττω. Ο κύριος νομάρχης ερωτήθηκε επίσης για το σχεδιασμό της υποθαλάσσιας αρτηρίας και τις αντιδράσεις που έχει προκαλέσει. Δεν πρέπει ποτέ να είσαι ενάντια σε κάποιο έργο που μπορεί να προσφέρει. Αλλά η υποθαλάσσια έγινε μόνο για την οικονόμα. Γιατί το λέω αυτό? Να πληρώνω εγώ τα μπατζιλίκι διόδια στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Επειδή δεν επισκεφθήκα την Αμερική, τη Νέα Υόρκη, δεν ξέρω. Είναι μια περιοχή που λέγεται Αστόρια η ελληνική και απ' την άλλη είναι το Μανχάταν, στο νησί. Εκεί να πληρώσω, αλλά είναι μια απόσταση κάποιων χιλιόμετρων. Εδώ 200-300 μέτρα, 500 να είναι η παραλία, να πληρώσω διόδια. Προτιμώ να καθυστερήσω 5 λεπτά.